Την ξέρεις αυτήν? Αν ναι, τότε ίσως να ξέρεις και αυτό. Η αλήθεια είναι πως το καλοκαίρι σκεφτόμουν το επόμενο τραγούδι του Label μου. Και ενώ άκουγα το ζυγκολό της Παπαρίζου, λέω: αυτή λέει έρωτα πουλά στα γη και ουρανό. Άρα μιλάει σε κάποιον. Ποια θα μπορούσε να είναι η ιστορία αυτού του κάποιου? Να δούμε και από την άλλη πλευρά του νομίσματος πως είναι τα πράγματα, βρε αδερφέ. Και παίρνω τον πλυταριά και του λέω: θέλεις να γίνεις ζυγκολό? Μου λέει: εννοείται. Και τον έβαλα να πει αυτό. Έρωτα πουλάω τα γη και ουρανό. Πώς το λένε γαλλικά, ζυγκολό. Θέλεις να μάθεις όλη την ιστορία πίσω από την πλευρά του ζυγκολό? Παρασκευή 7 Οκτωβρίου, διαθέσιμη σε Spotify και YouTube. Καλησπέρα σας λέω, μου λες γεια σου. Κόψε το πληθυντικό, δεν είμαι η θιά σου. Την ξέρεις αυτήν? Αν ναι, τότε ίσως να ξέρεις